Υπάρχουν γυναίκες που νιώθουν ότι είναι διαφορετικές σε όλη τους τη ζωή. Βλέπουν τον κόσμο με άλλα μάτια, αισθάνονται πιο βαθιά, σκέφτονται περαιτέρω. Αλλά αυτή η διαφορά δεν είναι ένα δώρο που αντέχεται εύκολα. Είναι ένα βάρος που συχνά οδηγεί στη μοναξιά. Γιατί όποιος δεν ταιριάζει στα δεδομένα πρότυπα της κοινωνίας δεν γίνεται κατανοητός. Είναι σαν να μιλάς μια γλώσσα που σχεδόν κανείς δεν ξέρει. Έχετε σταθεί ποτέ σε ένα δωμάτιο γεμάτο κόσμο και νιώσατε εντελώς μόνοι? Έχετε νιώσει ποτέ τα λόγια σας να πέφτουν στο κενό, ενώ οι συζητήσεις γύρω σας συνεχίζονται σαν να μην μιλάτε καν? Έχετε ποτέ συνειδητοποιήσει την επιπολαιότητα γύρω σας που κυριολεκτικά σας έκοψε την ανάσα? Ίσως το ένιωθες ως μικρό κορίτσι. Αυτό το ασυνήθιστο συναίσθημα να βλέπεις καταστάσεις που οι άλλοι απλώς αποδέχονται, ή ως έφηβος όταν στάθηκες στο περιθώριο, παρακολουθώντας τα παιχνίδια κύρους και δημοτικότητας με ένα μείγμα θαυμασμού και θλίψης. Ίσως αυτό σε ακολούθησε στην ενηλικίωση, αυτό το συναίσθημα ότι δεν είσαι ποτέ αρκετά εκεί, ακόμα και όταν είσαι σωματικά. Αυτές οι γυναίκες αναγνωρίζουν την ψευδαίσθηση που οι άλλοι δέχονται εύκολα. Νιώθουν υποκρισία στις σχέσεις, επιπολαιότητα στις συζητήσεις, αόρατο αληθινού βάθους σε έναν κόσμο που εκτιμά μόνο το προφανές. Βλέπουν μέσα από τις μάσκες που φορούν οι άνθρωποι, μέσα από τους ρόλους που παίζουν, μέσα από τις ιστορίες που λένε στον εαυτό τους και στους άλλους. Και έτσι ξεκινά το ταξίδι της απομόνωσής τους, όχι από συνειδητή επιλογή, αλλά από την αδυναμία του κόσμου να αντιμετωπίσει το βάθος τους. Κουβαλούν μέσα τους ένα ιδιαίτερο είδος οράματος, την ικανότητα να βλέπουν τι κρύβεται κάτω από την επιφάνεια των πραγμάτων. Αυτή η ικανότητα είναι και δώρο και κατάρα. Ένα δώρο γιατί φέρνει μια βαθύτερη κατανόηση της ζωής, μια κατάρα γιατί δημιουργεί ένα χάσμα μεταξύ τους και ενός κόσμου που αρκείται στην επιπολαιότητα. Αυτή είναι μια ιστορία για γυναίκες που ξύπνησαν, σχετικά με τις γυναίκες που δεν μπορούν πλέον να ζήσουν μέσα στο ψέμα, όσο άνετο κι αν είναι αυτό το ψέμα. Για τις γυναίκες που αναγνώρισαν ότι η μοναξιά τους είναι το τίμημα για την αλήθεια που κουβαλούνε. Αλλά ίσως είναι κάτι περισσότερο από ένα τίμημα, ίσως είναι το κλειδί για μια ανώτερη μορφή ύπαρξης, για την αληθινή ελευθερία. Γιατί σε αυτή τη μοναξιά που συχνά πονάει, σε αυτή την απομόνωση που μερικές φορές μοιάζει με τιμωρία, βρίσκεται ο σπόρος της βαθιάς προσωπικής μεταμόρφωσης. Ένας σπόρος που, αν γαλουχηθεί σωστά, θα εξελιχθεί σε κάτι δυνατό και όμορφο, σε έναν αυθεντικό εαυτό απελευθερωμένο από τις αλυσίδες των κοινωνικών προσδοκιών. Εάν αναγνωρίζετε τον εαυτό σας σε αυτές τις λέξεις, να ξέρετε ότι δεν είστε μόνοι. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος αυτής της ιστορίας. Μπορεί να μην βρεις όλες τις απαντήσεις, αλλά μπορεί να νιώσεις για πρώτη φορά ότι επιτέλους κάποιος καταλαβαίνει τη σιωπή σου. Ήδη σε νεαρή ηλικία παρατηρεί ότι δεν ανήκει. Ενώ άλλα κορίτσια δημιουργούν φιλίες, χωρούν σε κλίκες και ενσωματώνονται απρόσκοπτα στις κοινωνικές δομές, εκείνη συχνά στέκεται στο περιθώριο. Νιώθει ξένος ανάμεσα στους ανθρώπους, όχι επειδή το θέλει, αλλά επειδή βλέπει μέσα από τη δυναμική που ασυνείδητα αποδέχονται οι άλλοι. Μπορείς να θυμηθείς εκείνες τις σχολικές μέρες που γύρω σου σχηματίζονταν ομάδες και έμεινες έξω από αυτές. Όχι λόγω της έλλειψης επιθυμίας να ανήκεις, αλλά λόγω της αδυναμίας να μεταμορφωθείς, να δράσεις, να συρρικνωθείς για να ταιριάξεις. Θυμάσαι την αίσθηση όταν έλεγες κάτι που θεωρείς σημαντικό και όλοι σε κοιτούσαν σαν να μιλάς απλώς μια ξένη γλώσσα. Οι κουβέντες την εξουθενώνουν. Κουτσομπολιά, επιφανειακές συζητήσεις για τη μόδα, την κατάσταση, τα υλικά πράγματα, όλα φαίνονται τόσο άδεια, τόσο ασήμαντα σε σύγκριση με το βάθος που νιώθει μέσα της. Νιώθει όταν οι άνθρωποι δεν είναι αυθεντικοί, όταν ενεργούν από φόβο ή από την ανάγκη να προσαρμοστούν. Βλέπει την ένταση στα χαμόγελά τους, ακούει την ανασφάλεια κάτω από τις δυνατές δηλώσεις τους, νιώθει το κενό πίσω από τις προσεκτικά κατασκευασμένες κοινωνικές τους προσωπικότητες. Και έτσι αποσύρεται, όχι επειδή αναζητά τη μοναξιά, αλλά επειδή νιώθει ότι μια αληθινή σχέση είναι αδύνατη. Κάθε προσπάθεια σύνδεσης καταλήγει συχνά σε απογοήτευση. Φαίνεται σαν να μιλάει μια γλώσσα που οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν, σαν να βλέπει χρώματα που οι άλλοι δεν μπορούν να δούνε. Περιμένει να βρει κάποιον που την καταλαβαίνει, αλλά αυτή η στιγμή σπάνια έρχεται. Με τον καιρό συνειδητοποιεί ότι η μοναξιά της
δεν είναι μόνο συνέπεια του κόσμου γύρω της, αλλά και προϋπόθεση για την ανάπτυξή της. Ενώ άλλοι είναι παγιδευμένοι στα κοινωνικά δίκτυα, λαχταρούν την αναγνώριση και κάνουν συμβιβασμούς για να μην είναι μόνοι, εκείνη αναπτύσσει εσωτερική ανεξαρτησία. Αρχίζει να διαχωρίζει τις σκέψεις και τα συναισθήματά του από τις αντιδράσεις των άλλων. Συνειδητοποιεί ότι η αξία της δεν μετριέται με τον αριθμό των φίλων στα κοινωνικά δίκτυα ή τη δημοτικότητα στους κοινωνικούς κύκλους. Καταλαβαίνει ότι η αληθινή ελευθερία υπάρχει μόνο όταν είσαι έτοιμος να σταθείς μόνος. Αλλά αυτή η γνώση δεν φέρνει άμεση ανακούφιση. Αρχικά βαθαίνει το αίσθημα της απομόνωσης. Υπάρχουν μέρες που η μοναξιά είναι σκληρή, που ο πόνος του αποκλεισμού είναι οξύς, που η λαχτάρα για να ανήκεις δημιουργεί σωματικό πόνο στην καρδιά. Γιατί όποιος απελευθερώνεται από τις ψευδαισθήσεις της κοινωνίας, όχι μόνο χάνει ψεύτικους φίλους, αλλά συχνά και την ανάγκη για επιβεβαίωση. Είναι ένα παράδοξο που πολλοί δεν καταλαβαίνουν. Μια απομόνωση που πονάει και ελευθερώνει ταυτόχρονα. Αλλά εδώ ακριβώς βρίσκεται το βάρος της επιλεγμένης. Αναγνωρίζει την αλήθεια, αλλά μπορεί να τη μοιραστεί με κανέναν. Βλέπει τον κόσμο πιο καθαρά από τους άλλους, αλλά αυτό ακριβώς τη χωρίζει από αυτούς. Το βλέμμα της διεισδύει στην επιφάνεια των πραγμάτων. Βλέπει μοτίβα όπου οι άλλοι βλέπουν μόνο χάος. Αναγνωρίζει την αλήθεια πίσω από προσεκτικά κατασκευασμένες κοινωνικές προσώψεις. Η μοναξιά της δεν είναι απλώς μια κατάσταση. Είναι ένας καθρέφτης του βάθους της, ένα σημάδι της εσωτερικής της ανάπτυξης. Είναι το τίμημα που πληρώνει για ένα είδος διόρασης, για την άρνησή του να συμμετάσχει σε συλλογικές ψευδαισθήσεις. Και έτσι τίθεται το ερώτημα: είναι η μοναξιά το τίμημα της αλήθειας ή είναι το κλειδί για μια ανώτερη μορφή ύπαρξης? Είναι η απομόνωση απλώς μια επώδυνη παρενέργεια της αφύπνισης ή είναι η ίδια απαραίτητη προϋπόθεση για βαθύτερη προσωπική ανάπτυξη? Ο Καρλ Γιούγκ δίδαξε ότι ο άνθρωπος κουβαλά μέσα του έναν βαθιά κρυμμένο εαυτό. Έναν εαυτό που μπορεί να ανακαλυφθεί μόνο μέσα από μια μακρά, συχνά επίπονη διαδικασία εξατομίκευσης. Για την επιλεγμένη γυναίκα, αυτός ο δρόμος δεν είναι απλώς μια θεωρητική έννοια, αλλά μια πραγματικότητα που διαμορφώνει τη ζωή, την αναπνοή, την κάθε στιγμή της ύπαρξής της. Η εξατομίκευση είναι ο δρόμος προς τον εαυτό του, η διαδικασία ενσωμάτωσης του ασυνείδητου στη συνείδηση. Είναι η αυτοεκπλήρωση. Το να γίνει κανείς το είναι του εαυτού του, είπε ο Γιούγκ. Αυτά τα λόγια δεν είναι απλώς μια φιλοσοφική σκέψη για εκείνη, είναι μια ζωντανή αλήθεια που πάλεται στις φλέβες της. Και ενώ άλλοι ταιριάζουν άψογα στις κοινωνικές δομές, εκείνη νιώθει από νωρίς ότι είναι διαφορετική. Νιώθει ένα εσωτερικό κάλεσμα, ένα κάλεσμα που την οδηγεί πέρα από το πεπατημένο μονοπάτι, σαν κάτι μέσα της να της ψιθυρίζει: υπάρχουν περισσότερα, πολύ περισσότερα από αυτά που βλέπεις γύρω σου. Ο Γιούγκ περιέγραψε αυτή τη διαδικασία ως το ταξίδι του ήρωα, πηγαίνοντας στην υπόγεια, αντιμετωπίζοντας τις δικές του σκιές, ενσωματώνοντας διαφορετικές πτυχές της προσωπικότητας. Για την επιλεγμένη γυναίκα αυτή η καταγωγή δεν είναι αλληγορία. Είναι μια πραγματική εμπειρία αντιμετώπισης των φόβων, των τραυμάτων, των καταπιεστών. Πρέπει να αντιμετωπίσει τη σκιά της, τα κομμάτια του εαυτού της που η κοινωνία έχει μάθει να καταπιέζει και να κρύβει. Πρέπει να παραδεχτεί τον θυμό της, τη σεξουαλικότητά της, τη δύναμή της. Όλα αυτά που ένα καλό κορίτσι δεν πρέπει να έχει. Αλλά αυτό, το ταξίδι προς τον εαυτό της, είναι που την οδηγεί στη μοναξιά. Γιατί η αληθινή εξατομίκευση σημαίνει να απαλλαγούμε από τις μάσκες που φορούν οι περισσότεροι άνθρωποι. Μάσκες που είναι τόσο καλά στερεωμένες, που έχουν γίνει μέρος του προσώπου. Ο Γιούγκ μίλησε για αρχέτυπα, αρχαία συλλογικά πρότυπα που επηρεάζουν τη συμπεριφορά και την ανάπτυξή μας. Μια γυναίκα που ακολουθεί το δρόμο της εξατομίκευσης εγκαταλείπει το αρχέτυπο της συμμορφούμενης κόρης, της γυναίκας που ευχαριστεί, που οπισθοχωρεί για να κάνει τους άλλους πιο άνετους και γίνεται μια σοφή γυναίκα, μια γυναίκα που γνωρίζει τον εαυτό της, τη δύναμή της, τα όρια της, απελευθερώνεται από τις κοινωνικές προσδοκίες, αρνείται να χωρέσει σε δεδομένους ρόλους και αρχίζει να γνωρίζει τον εαυτό του σε όλη του την πολυπλοκότητα. Ο Γιούγκ έγραψε για το συλλογικό ασυνείδητο, ένα στρώμα της ψυχής που μοιράζονται όλοι οι άνθρωποι και περιέχει κοινά αρχέτυπα και σύμβολα. Αλλά η επιλεγμένη γυναίκα πρέπει να πάει πιο βαθιά από αυτό. Πρέπει να βρει το προσωπικό της ασυνείδητο,
αυτό που είναι μοναδικό για αυτήν, πρέπει να σκάψει μέσα από στρώματα κοινωνικής προετοιμασίας, μέσα από μαθημένα πρότυπα συμπεριφοράς, μέσα από οικογενειακούς μύθους και ταμπού, για να βρει τον πραγματικό της εαυτό. Όπως το άτομο στη σπηλιά του Πλάτωνα που βγήκε στο φως για πρώτη φορά, βλέπει την πραγματικότητα όπως είναι, αλλά δεν μπορεί να μοιραστεί αυτή την εμπειρία με όσους βρίσκονται ακόμα μέσα, αντικρίζοντας τις σκιές στον τοίχο. Για εκείνη, το ξύπνημα είναι και όμορφο και επώδυνο. Όμορφο γιατί τελικά βλέπει την αλήθεια. Επώδυνο γιατί αυτή η αλήθεια είναι συχνά δύσκολο να την αντέχει μόνη της. Αυτή η μετάβαση από το σκοτάδι στο φως, από το ασυνείδητο στο συνειδητό, από τη συλλογική σκιά στο ατομικό φως. Αυτό είναι το μονοπάτι που πρέπει να περάσει η επιλεγμένη γυναίκα. Αλλά αυτός ο μετασχηματισμός έχει ένα τίμημα στο νόμισμα της απομόνωσης. Γιατί όσοι δεν αναζητούν πλέον επιβεβαίωση, που δεν επιτρέπουν πλέον στον εαυτό τους να λυγίζουν, γίνονται γρήγορα αντιληπτοί ως απειλή για την υπάρχουσα τάξη πραγμάτων. Τα λόγια της είναι πολύ βαθιά, οι σκέψεις της πολύ ελεύθερες, η παρουσία της πολύ έντονη, για έναν κόσμο που έχει μάθει να ζει στα ριχά νερά της συνείδησης. Δεν μπορεί πλέον απλά να επιστρέψει στον κόσμο των επιφανειακών σχέσεων, γιατί τώρα βλέπει αυτό που οι άλλοι δεν θέλουν να δουν: μάσκες, ψέματα, φόβος για το αληθινό βάθος. Ο Γιούγκ πίστευε ότι η εξατομίκευση οδηγεί σε μια συνάντηση με τον εαυτό, ένα αρχέτυπο ολότητας που αντιπροσωπεύει το πλήρες δυναμικό ενός ατόμου. Για την επιλεγμένη γυναίκα, αυτή η συνάντηση φέρνει και ένα δώρο και ένα βάρος. Το δώρο της αυτογνωσίας και το βάρος της μοναξιάς. Καθώς περπατά σε αυτό το μονοπάτι, συχνά αναρωτιέται: είμαι ο μόνος που βλέπει, είμαι ο μόνος που αισθάνεται. Υπάρχει κάποιος που θα καταλάβει το βάθος που κουβαλάω μέσα μου. Υπάρχει μια σκληρή ηρωνία σε αυτό το ταξίδι. Όσο περισσότερο βρίσκει τον εαυτό της, τόσο περισσότερο χάνει την επαφή με τον κόσμο που ήξερε κάποτε. Αυτή η ηρωνία κουβαλάει μαζί της ένα ιδιαίτερο είδος πόνου. Τον πόνο της απώλειας, κάτι που κάποτε ήταν σημαντικό. Τον πόνο του χωρισμού από το οικείο, ακόμα και όταν αυτή η οικειότητα δεν εξυπηρετεί πλέον την ανάπτυξή της. Ενώ οι άλλοι παραμένουν παγιδευμένοι σε ρουτίνες, σε προβλέψιμα μοτίβα της καθημερινής ζωής, εκείνη αρχίζει να αναζητά την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι συχνά δυσάρεστη, μια λεπίδα που κόβει τις ψευδαισθήσεις στις οποίες έχουμε συνηθίσει να βασιζόμαστε. Ίσως ο ίδιος να έχετε νιώσει εκείνη τη στιγμή που συνειδητοποιείτε ότι δεν μπορείτε πλέον να συμμετέχετε στις συζητήσεις που κάποτε ήταν φυσιολογικές για εσάς. Όταν συνειδητοποιήσετε ότι δεν μπορείτε πλέον να γνέφετε και να χαμογελάτε σε δηλώσεις που πλέον αναγνωρίζετε ως ρηχές ή αναλυθή. Όταν νιώθεις ότι δεν μπορείς πλέον να προσποιείσαι ότι είσαι ικανοποιημένος με σχέσεις που δεν αγγίζουν την ψυχή σου. Οι φιλίες που βασίζονται σε συμβάσεις, σε κοινές δραστηριότητες χωρίς βαθύτερη σύνδεση, σε κοινωνικές προσδοκίες αντί για αληθινή αναγνώριση, αρχίζουν να καταραίουν. Όχι λόγω ενεργητικής απόρριψης, αλλά λόγω μιας απλής αδυναμίας να διατηρηθούν υπό το φως της νέας συνείδησης. Σαν ένα πουκάμισο που έχει γίνει πολύ στενό, αυτές οι σχέσεις δεν ταιριάζουν πλέον σε ένα άτομο που μεγαλώνει έξω από το συνηθισμένο πλαίσιο. Σχέσεις που χαρακτηρίζονται από ανάγκη αντί για πραγματική σύνδεση είναι αδύνατο να διατηρηθούν. Σχέσεις που βασίστηκαν στην αμοιβαία εξάρτηση, στον φόβο της μοναξιάς, σε κοινωνικές συμβάσεις δεν ικανοποιούν πλέον μια γυναίκα που έχει ξεκινήσει το ταξίδι προς τον εαυτό της. Γιατί μια γυναίκα που ανήκει στον εαυτό της δεν μπορεί πλέον να είναι ιδιοκτησία. Δεν μπορεί να μετατραπεί σε προβολή των αναγκών των άλλων. Δεν μπορεί να αναχθεί στον ρόλο που θέλουν οι άλλοι να παίξει. Δεν θα εκλιπαρεί πια για αγάπη. Δεν θα συρρυκνώνεται πια για να χωρέσει. Δεν θα θυσιάζει πλέον τον αληθινό της εαυτό στο βωμό της αποδοχής. Δεν θα προσαρμοστεί πια μόνο και μόνο για να μην είναι μόνη. Και αυτό την κάνει μια σπάνια, που είναι δύσκολο να βρεθεί και που συχνά παραμένει παρεξηγημένη σε έναν κόσμο συνηθισμένο σε συμβιβασμούς και προσαρμογές. Αλλά σε αυτή τη μοναξιά, σε εκείνο τον χώρο που δημιουργείται όταν κάποιος χωρίζεται από επιφανειακές συνδέσεις και ψεύτικες ταυτότητες, βρίσκεται μια βαθύτερη αλήθεια. Η αληθινή εξατομίκευση δεν είναι μια κοινωνική διαδικασία, αλλά ένα εσωτερικό ταξίδι που απαιτεί διαχωρισμό από τις συλλογικές προσδοκίες. Ο Γιούγκ είπε ότι ο άνθρωπος πρέπει να απελευθερωθεί από τα συλλογικά πρότυπα
για να συνειδητοποιήσει τον πραγματικό του εαυτό. Και έτσι η επιλεγμένη γυναίκα συνειδητοποιεί με τον καιρό ότι η μοναξιά της δεν είναι σύμπτωση, δεν είναι λάθος ή αποτυχία. Είναι μια δοκιμή, ένας σκόπιμος πειρασμός, μια πορεία προς μια νέα μορφή ύπαρξης, στην οποία δεν εξαρτάται πλέον από την επιβεβαίωση των άλλων, αλλά ζει την εσωτερική της αλήθεια. Αυτό το είδος ελευθερίας δεν είναι το είδος για το οποίο μιλάει συχνά η κοινωνία, δεν είναι η ελευθερία να κάνεις αυτό που θέλεις, αλλά μια βαθύτερη μορφή ελευθερίας, η ελευθερία να είσαι αυτός που πραγματικά είσαι. Εδώ βρίσκεται ένα παράδοξο που οι περισσότεροι δεν συνειδητοποιούν ποτέ. Η αληθινή ελευθερία απαιτεί χωρισμό. Όχι φυσικός αποχωρισμός από τον κόσμο, όχι απομόνωση ως διαφυγή, αλλά χωρισμός από την ανάγκη να είσαι αποδεκτός, κατανοητός, αγαπητός από τους άλλους. Διαχωρισμός από την ανάγκη για εξωτερική επιβεβαίωση, για κοινωνική θέση, για ανήκειν με κάθε κόστος. Σε αυτόν τον χώρο του χωρισμού, σε αυτή την ιερή μοναξιά, βρίσκει δύναμη που δεν πηγάζει από εξωτερικές πηγές, αλλά από το δικό της βάθος. Μια δύναμη που δεν εξαρτάται από το αν την αγαπούν, την αποδέχονται ή την κατανοούν οι άλλοι. Η δύναμη που προέρχεται από τη σύνδεση με τη δική σας αλήθεια, με τις δικές σας αξίες, με τη δική σας αίσθηση του σκοπού. Η μοναξιά της γίνεται ένας ιερός χώρος, ένας ναός όπου ο πραγματικός της εαυτός μπορεί να αναπνέει χωρίς συμβιβασμούς, όπου οι σκέψεις της μπορούν να ρέουν ανεμπόδιστα από τις κοινωνικές προσδοκίες, όπου η δημιουργικότητά της μπορεί να ανθίσει χωρίς φόβο κρίσης. Και σε αυτόν τον χώρο της μοναξιάς, σε αυτόν τον χώρο που πολλοί αποφεύγουν επειδή φοβούνται να συναντήσουν τον εαυτό τους, ανακαλύπτει ότι αυτό που οι άλλοι αποκαλούσαν τη μεγαλύτερη αδυναμία της, η διαφορετικότητά της, το βάθος, η έντασή της, είναι στην πραγματικότητα η μεγαλύτερη δύναμή της. Σε έναν κόσμο που εκτιμά την προσαρμογή και τη συμμόρφωση, η εσωτερική της ελευθερία είναι μια επαναστατική πράξη. Σε έναν κόσμο που τρέχει από τη μοναξιά, η ικανότητά της να είναι μόνη είναι μια πηγή δύναμης που λίγοι καταλαβαίνουν. Η επιλεγμένη γυναίκα ζει σε μια κοινωνία που είναι βαθιά ριζωμένη σε δεδομένα πρότυπα, που χαρακτηρίζονται από συμμόρφωση και επιφανειακές αξίες, που ανταμείβει την προσαρμογή και τιμωρεί την παρέκκληση. Είναι ένας κόσμος όπου η επιτυχία συχνά μετριέται με την ικανότητα να ταιριάζεις, να μην αμφιταλαντεύεσαι, να αποδέχεσαι τους άγραφους κανόνες του παιχνιδιού. Αυτά τα πρότυπα όχι μόνο απαιτούν προσαρμογή, αλλά την επιβάλλουν μέσω λεπτών και λιγότερο λεπτών μηχανισμών κοινωνικού ελέγχου. Και η απόκλιση από αυτά δεν εκλαμβάνεται μόνο ως εκκεντρικότητα, αλλά ως άμεση απειλή για τα ίδια τα θεμέλια των κοινών ψευδαισθήσεων. Όταν μια γυναίκα αρχίζει να συνειδητοποιεί τη δική της δύναμη, όταν αρχίζει να ακούει την εσωτερική της φωνή αντί για τη φωνή της συλλογικότητας, όταν αρνείται να ενταχθεί στον ρόλο που της έχει επιβληθεί από τη γέννησή της, όχι μόνο παρεξηγείται, αλλά συχνά απορρίπτεται ενεργά. Το νιώθει στα βλέμματα που την ακολουθούν, στους ψίθυρους πίσω από την πλάτη της, στον τρόπο που οι συζητήσεις σταματούν όταν μπαίνει στο δωμάτιο. Η κοινωνία δεν έχει καμία ανοχή στο ασυνήθιστο, το απρόβλεπτο, αυτό που δεν μπορεί εύκολα να κατηγοριοποιηθεί και να μπει σε υπάρχοντα κουτιά. Δεν υπάρχει χώρος για ό,τι δεν χωράει στα στενά, γνωστά τους πλαίσια, για ό,τι τους θυμίζει τα δικά τους ανεκπλήρωτα. Η μοναξιά της επιλεγμένης γυναίκας είναι κάτι παραπάνω από κατάσταση. Έχει μια βαθύτερη πνευματική διάσταση που παραμένει αγνώριστη από τους περισσότερους. Σε έναν κόσμο που χαρακτηρίζεται από επιφανειακές σχέσεις και συνεχή απόσπαση της προσοχής, η μοναξιά της είναι ένας δρόμος αυτοανακάλυψης και πνευματικής ορίμανσης. Δεν είναι αποτέλεσμα έλλειψης κοινωνικών σχέσεων, αλλά ένα απαραίτητο στάδιο στο πνευματικό της ταξίδι. Ένας χώρος όπου μπορεί να συνδεθεί με την ίδια της την ψυχή. Η βαθιά μοναξιά που βιώνει είναι συχνά το τίμημα της αναζήτησης ανώτερης αλήθειας και πνευματικής διάβγειας. Αυτή η μοναξιά δεν είναι άδεια, αλλά γεμάτη με τη δυνατότητα μεταμόρφωσης και ανάπτυξης. Είναι το μέρος όπου το εγώ διαλύεται αργά και το αληθινό ανέγκυχτο κέντρο του εαυτού έρχεται στο φως. Υπάρχει μια πνευματική σοφία κρυμμένη σε αυτή τη μοναξιά, που έχει γίνει κατανοητή από πολλούς μεγάλους δασκάλους και μύστες σε όλο τον κόσμο.
Ο Σοπενχάουερ μίλησε για τα βάσανα του ατόμου τα οποία μπορεί να ξεπεραστούν μόνο με την απομάκρυνση από τους εγκόσμιους δεσμούς για να φτάσει σε μια ανώτερη γνώση. Ομοίως πνευματικοί δάσκαλοι όπως ο Βούδας και ο Χριστός δίδαξαν ότι ο αληθινός δρόμος προς την εσωτερική ειρήνη και τη φώτιση είναι μόνο μέσα από το σκοτάδι και τη μοναξιά. Αυτή η απομόνωση που συχνά γίνεται αντιληπτή ως τιμωρία είναι στην πραγματικότητα ένας ιερός χώρος όπου ο αναζητητής γνωρίζει τον εαυτό του και έρχεται σε επαφή με το Θείο. Για την επιλεγμένη γυναίκα, αυτό σημαίνει ότι η μοναξιά της δεν προέρχεται από αδυναμία, αλλά από βαθιά εσωτερική δύναμη. Χώρισε τον εαυτό της από τον κόσμο για να βρει τον εαυτό της. Επομένως, η πνευματική απομόνωση μιας γυναίκας δεν είναι μόνο θέμα αποξένωσης από την κοινωνία, αλλά πράξη πνευματικής δέσμευσης. Είναι μια πρόσκληση να μπει κάποιος στον εσωτερικό του χώρο, να ακούσει εσωτερικές φωνές και να συνδεθεί με τα βαθύτερα επίπεδα της συνείδησής του. Σε αυτή τη μοναξιά μεγαλώνει όχι μόνο ως άτομο, αλλά και ως πνευματικό όν. Το μονοπάτι της πνευματικής μοναξιάς είναι το μονοπάτι της αφύπνισης, ένα μονοπάτι που πολλοί δάσκαλοι θεωρούν απαραίτητο για τη συνειδητοποίηση της αληθινής φύσης του εαυτού, αλλά αυτός ο δρόμος δεν είναι εύκολος και συχνά μια γυναίκα πρέπει να κάνει μεγάλες θυσίες για να το περάσει. Πρέπει να χωρίσει τον εαυτό της από τις περισπασμούς του κόσμου και να μπει στο σκοτάδι όπου τίποτα δεν μπορεί να την επαναφέρει στις γνώριμες ζώνες άνεσης της. Σε έναν κόσμο που κινείται σε επιφανειακά επίπεδα ομαδικότητας, η φιλία και η αγάπη συχνά δεν είναι παρά μηχανισμοί διαφυγής, σχέσεις, βασισμένες σε αμοιβαίες ανάγκες, στην επιδίωξη της επικύρωσης και στην επιθυμία για κοινωνική αποδοχή. Αποτελούν πρωτίστως ένα μέσο για την ανακούφιση του εσωτερικού κενού, για την κάλυψη των φόβων και των ανασφάλειων που οι περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να κρύψουν. Αλλά μια γυναίκα που είναι αφυπνισμένη, που κατανοεί τη βαθύτερη αλήθεια της ζωής, γρήγορα αναγνωρίζει ότι οι περισσότερες από αυτές τις λεγόμενες σχέσεις δεν στηρίζονται σε πραγματικό βάθος. Βλέπει μέσα από τις ψευδαισθήσεις της φιλίας και της αγάπης που βασίζονται στην επιπολαιότητα και την ανάγκη και βλέπει πώς αυτές οι σχέσεις εμποδίζουν τους ανθρώπους στην ανάπτυξή τους. Το πραγματικό βάθος μιας φιλίας ή μιας σχέσης συχνά δεν αναγνωρίζεται από τους περισσότερους, καθώς υπάρχει μόνο σε κατάσταση ασυνειδησίας. Για μια ξυπνημένη γυναίκα όμως δεν υπάρχει επιστροφή σε τέτοιες επιφανειακές σχέσεις. Δεν μπορεί πλέον να επικοινωνήσει με ανθρώπους που είναι εγκλωβισμένοι στα πρότυπα της κοινωνίας, που ζουνε με τον φόβο της μοναξιάς και στην επιδίωξη της εξωτερικής επιβεβαίωσης. Δεν μπορεί να οικοδομήσει φιλίες που δεν βασίζονται σε μια αυθεντική ανταλλαγή σκέψεων και αξιών. Κατά την άποψή της για τον κόσμο, γίνεται γρήγορα σαφές ότι η αληθινή φιλία και αγάπη δεν μπορούν να προκύψουν από την ανάγκη, αλλά από τη βαθιά επίγνωση του εαυτού και του άλλου. Απαιτεί μια σχέση που υπάρχει έξω από τα συνηθισμένα κοινωνικά πρότυπα. Μια σχέση που βασίζεται στο σεβασμό, την κατανόηση και μια κοινή αναζήτηση της αλήθειας. Αυτή η συνειδητοποίηση οδηγεί στην αφυπνισμένη γυναίκα να ζει συχνά στη μοναξιά. Όχι επειδή δεν λαχταράει για σύνδεση, αλλά επειδή αναγνωρίζει ότι η αληθινή σύνδεση είναι δυνατή μόνο όταν και οι δύο πλευρές συναντώνται σε βαθύ επίπεδο. Οι περισσότερες σχέσεις που βασίζονται σε εξωτερικές πτυχές, στην ανάγκη να ταιριάζουν κοινωνικά, να διασκεδάζουν μαζί ή ακόμα και σε συναισθηματική εξάρτηση, δεν μπορούν να αντέξουν αυτή τη βαθύτερη αλήθεια. Φαίνονται ρηχά και ανικανοποίητα, ενώ η αφυπνισμένη γυναίκα λαχταρά μια σχέση που αντανακλά τόσο το δικό της βάθος, όσο και το βάθος του άλλου. Αυτή η συνειδητοποίηση όχι μόνο την οδηγεί σε μεγαλύτερη εσωτερική ανεξαρτησία, αλλά και εντείνει την απομόνωσή της, καθώς τέτοιες σχέσεις γίνονται όλο και πιο σπάνιες. Ωστόσο, αυτή η μοναξιά που προέρχεται από τη συνειδητοποίηση ότι η αληθινή αγάπη και η φιλία δεν μπορούν να βρεθούν στον κόσμο των ψευδαισθήσεων, είναι πηγή δύναμης. Καταλαβαίνει ότι πρέπει να είναι αυτάρκης, ότι η αληθινή της σχέση με τον εαυτό της και τη δική της αλήθεια είναι το θεμέλιο για όλα τα άλλα. Η επιλεγμένη γυναίκα ανακαλύπτει μια βαθιά αλήθεια κατά τη διάρκεια της ζωής της. Δεν χρειάζεται να εξαρτάται από την επιβεβαίωση και την αναγνώριση από έξω για να νιώσει ολοκληρωμένη.
Η αυτάρκειά της γίνεται πηγή ακλόνητης δύναμης. Σε έναν κόσμο που χαρακτηρίζεται από συνεχή απόσπαση της προσοχής και την ανάγκη για κοινωνική επικύρωση, αρχίζει να καταλαβαίνει ότι η αληθινή δύναμη δεν προέρχεται από την επικύρωση των άλλων, αλλά από την εσωτερική βεβαιότητα ότι είναι αρκετή για τον εαυτό της. Αυτή η συνειδητοποίηση δεν είναι μόνο μια μορφή απελευθέρωσης, αλλά και μια βαθιά πνευματική ενόραση. Η πραγματική αξία ενός ατόμου δεν προέρχεται από τα πράγματα που κατέχει ή τις σχέσεις που έχει, αλλά από τη σχέση που έχει με τον εαυτό του, σε μια κοινωνία που δίνει έμφαση στην επιδίωξη εξωτερικών στόχων και στο να ανήκει στα κοινωνικά δίκτυα. Αυτό το είδος αυτάρκειας συχνά μοιάζει με ανεξαρτησία ή ακόμα και απομόνωση. Αλλά για την επιλεγμένη γυναίκα είναι μια μορφή αυτοενδυνάμωσης που της επιτρέπει να απελευθερωθεί από τις φευγαλαίες επιθυμίες και ανάγκες του κόσμου. Συνειδητοποιεί ότι δεν εξαρτάται από τους άλλους για να ορίσει τον εαυτό της ή να αναγνωρίσει την εσωτερική της αλήθεια. Αυτή η αυτάρκεια είναι η βάση της ανεξαρτησίας της. Δεν είναι απομονωμένη λόγω έλλειψης ευκαιριών ή επειδή απομακρύνεται από τον κόσμο, αλλά επειδή ζει μια βαθύτερη αλήθεια που έχει τις ρίζες της στην ικανότητα να είναι σε ειρήνη με τον εαυτό της. Αυτή η πορεία προς την αυτάρκεια δεν σημαίνει ότι δεν επιδιώκει βαθιές και ουσιαστικές σχέσεις με άλλους ανθρώπους, αλλά ότι έχει μάθει ότι αυτές οι σχέσεις δεν μπορούν να είναι ο λόγος για την ευτυχία ή την εκπλήρωση της. Γνωρίζει ότι οι πραγματικές σχέσεις βασίζονται στην ικανότητα να αγαπάς και να σέβεσαι τον εαυτό σου πριν περιμένεις αγάπη και σεβασμό από τους άλλους. Η επιλεγμένη γυναίκα γνωρίζει ότι δεν μπορεί να βρει την εκπλήρωσή της στον έξω κόσμο, αλλά πρέπει να την αντλήσει από την εσωτερική της σοφία. Έμαθε να εκτιμά τη σιωπή και να βρίσκει δύναμη στη μοναξιά, μια δύναμη που δεν προέρχεται από την ίδια τη μοναξιά, αλλά από τη σύνδεση με την εσωτερική της ύπαρξη. Στην αυτάρκειά της, ανακαλύπτει ότι η αληθινή ολοκλήρωση έρχεται όταν αγκαλιάζει το μοναδικό της μονοπάτι, ακόμα και αν αυτό το μονοπάτι σημαίνει να περπατά μόνη. Αντί να αναζητά επικύρωση στα μάτια των άλλων, βρίσκει αξία στη δική της άποψη για τον εαυτό της. Αντί να φοβάται τη μοναξιά, την ενστερνίζεται ως προϋπόθεση για ανάπτυξη και εσωτερική σοφία. Έμαθε ότι η αγάπη προς τον εαυτό είναι το θεμέλιο κάθε άλλης μορφής αγάπης, ότι ο σεβασμός για τη δική του αλήθεια είναι προϋπόθεση για την αυθεντικότητα στις σχέσεις με τους άλλους. Και σε αυτή την αυτάρκεια βρίσκει τελικά την ελευθερία που πάντα αναζητούσε. Την ελευθερία να είναι ακριβώς αυτό που είναι, χωρίς δικαιολογίες, εξηγήσεις ή συμβιβασμούς. Η μοναξιά που βιώνει η επιλεγμένη γυναίκα δεν είναι απλώς η κενή απομόνωση, είναι το κλειδί για μια βαθύτερη ελευθερία που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα επιτύχουν ποτέ. Σε έναν κόσμο που συχνά χαρακτηρίζεται από τον φόβο της μοναξιάς, η αφυπνισμένη γυναίκα αναγνωρίζει ότι η αληθινή ελευθερία δεν βρίσκεται έξω, αλλά στην ικανότητα να ζει ειρηνικά με τον εαυτό του. Τελικά η μοναξιά της δεν είναι το αντίθετο της αγάπης ή της κοινωνίας, αλλά μια πόρτα σε μια βαθύτερη μορφή και των δύο. Μια γυναίκα που είναι σε αρμονία με τον εαυτό της απαλλάσσεται από τους περιορισμούς που επιβάλλει η κοινωνία στην εικόνα του εαυτού της. Δεν εξαρτάται πλέον από την αναγνώριση ή την επικύρωση των άλλων, επειδή έχει αναπτύξει την ικανότητα να αγαπά και να αποδέχεται τον εαυτό της. Αξίζει αυτό το ταξίδι την τιμή που απαιτεί. Για όσους έχουν το θάρρος να ακολουθήσουν αυτόν τον δρόμο, η απάντηση είναι αναμφίβολα ναι. Γιατί στα βάθη της μοναξιάς της, η επιλεγμένη γυναίκα ανακαλύπτει μια αλήθεια που οι περισσότεροι δεν θα μάθουν ποτέ. Ότι η αληθινή ελευθερία βρίσκεται στην πλήρη αυθεντικότητα του εαυτού της. Ήθε αυτή η ιστορία να μας εμπνεύσει όλους να ακολουθήσουμε το μονοπάτι της εσωτερικής εκπλήρωσης, ακόμα και αν αυτό το μονοπάτι φαίνεται συχνά μοναχικό και δύσκολο. Γιατί τελικά αυτή η μοναξιά είναι που μας δίνει αληθινή ελευθερία, την ελευθερία να ζούμε τον εαυτό μας και να συνδεόμαστε με τον κόσμο με έναν βαθύτερο, πιο αληθινό τρόπο.